Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε και στην άλλη άκρη, στο Focus Radio 99,6. Και όπως έχουμε προαναγγείλει, στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής έχουμε τον κύριο Αθανάσιο Μητσέα. Καλό μεσημέρι. Ναι. Με ακούτε, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, δεν σας ακούω πάρα πολύ καλά. Τώρα καλύτερα. Λίγο καλύτερα, θέλουμε λίγο μια μικρή προσπάθεια για να σας ακούω καλύτερα. Ωραία, θα το παλέψουμε. Λοιπόν, ο κύριος Μητσέας είναι χειρούργος ορθοπαιδικός, διευθυντής της ορθοπαιδικής κλινικής στο City Hospital εδώ στην Καλαμάτα, με το οποίο έχουμε τη χαρά να συνεργαζόμαστε εδώ στο Focus Radio και έχουμε ένα κύκλο συζητήσεων και γενικά για το City Hospital, αλλά και με τους ειδικούς για κάθε περίπτωση. Λοιπόν, εγώ πολλές φορές λέω, κυρία Μητσέα, ότι το City Hospital είναι το παλιό και αγαπημένο, κυρίως ως μευτήριο, γνωστό στην Καλαμάτα σαν Λιτό. Τι έχει αλλάξει, απλά άλλαξε ένα όνομα ή γενικότερα υπάρχει κάτι διαφορετικό, ας πούμε, και άλλη αντιμετώπιση σε μεγαλύτερο κύκλο παροχής υπηρεσιών υγείας? Έχω μια μικρή δυσκολία στο να σας ακούσω καθαρά στον ήχο, σας ακούω λίγο από μακριά. Παρ' όλα αυτά, αν κατάλαβα καλά το ερώτημα... Συγγνώμη, έχετε εκεί τη ραδιόφωνο και μας ακούτε? Όχι, είναι κλεισμένο, δεν υπάρχει κάτι σε ραδιόφωνο. Δεν ξέρω γιατί μας ακούτε καλά, εγώ σας ακούω μια χαρά και ο κόσμος φαντάζομαι έξω. Ίσως τώρα σας ακούω καλύτερα. Ωραία, για πείτε μου. Λοιπόν, είναι ένα πολύ σημαντικό ερώτημα αυτό που θέσατε. Η προσπάθεια η οποία έχει γίνει είναι για τη δημιουργία ενός σύγχρονου ιδιωτικού θεραπευτηρίου. Ο στόχος είναι να παρέχει υπηρεσίες υψηλού επίπεδου. Βέβαια, όλα αυτά τα πράγματα για να γίνουν πραγματικότητα πρέπει να γίνουν με βήματα σταθερά, δηλαδή να είναι μια προσπάθεια που θα γίνει βήμα-βήμα. Υπάρχουν βέβαια πολύ μεγάλες φιλοδοξίες για το νέο αυτό εγχείρημα, αλλά σίγουρα χρειάζεται μια πολιτική της τάξης του βήμα-βήμα. Η ορθοπαιδική κλινική, έτσι συγκεκριμένα, που έχω την τιμή να προϊστάμαι, θα είναι σε πλήρη ανάπτυξη και θα είναι ικανή να καλύψει κάθε ανάγκη ορθοπαιδική στην περιοχή μας, που θα διαθέτει τμήματα τα οποία είναι ικανά να αντιμετωπίσουν το απλό τραύμα, τον απλό τραυματισμό, θα είναι ικανή να κινηθεί στην γκάμα με θέματα οστικού μεταβολισμού, με ειδικά τμήματα, μέχρι να έχει την ικανότητα σε επίπεδο αθλητικών κακώσεων και όχι μόνο, να μπορεί ακόμα και να κάνει αρθροσκοπική μεταμόσχευση χόνδρου. Όπως καταλαβαίνετε, οι φιλοδοξίες μας, τα σχέδιά μας είναι πάρα πολύ μεγάλα και έχουμε την ικανότητα, πιστεύω, να τα υποστηρίξουμε επιστημονικά. Σήμερα σε ποιο επίπεδο βρισκόμαστε στο City Hospital? Αυτή τη στιγμή το City Hospital λοιπόν βρίσκεται σε ένα επίπεδο να λειτουργεί και να φτιάχνεται ταυτόχρονα. Νομίζω ότι έχουμε καλύψει το 30% της διαδρομής. Μπορούμε να αντιμετωπίσουμε δηλαδή την τρέχουσα καταγματολογία. Μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα, παρότι η κατάσταση της πανδημίας, το γνωρίζουμε όλοι μας, πολλά πράγματα πηγαίνουν πολύ πιο αργά και σε επίπεδο κατασκευαστικό και σε επίπεδο παραγγελιών, δηλαδή του κατάλληλων μηχανημάτων, δηλαδή αναφέρομαι στον ιατροτεχνολογικό εξοπλισμό, ο οποίος σταδιακά έρχεται όλο και συμπληρώνουμε τις ανάγκες μας. Θα είμαστε ικανοί μέσα στους επόμενους μήνες να καλύψουμε όλη τη βασική καταγματολογία και σίγουρα ήδη αυτή τη στιγμή που μιλάμε καλύπτουμε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της αρθροσκοπικής χειρουργικής. Υπάρχει μια αίσθηση, κύριε Μητσέα, ότι τα ιδιωτικά νοσοκομεία είναι περίπου ανταγωνιστικά με το ΕΣΥ, με τα κρατικά. Και γνωρίζουμε πάρα πολλές φορές ότι ακριβώς δεν συμβαίνει αυτό το πράγμα. Θα ήθελα και τη δική σας άποψη και πώς λειτουργεί σε αυτό το κομμάτι, ενώ και σε σχέση με τα ασφαλιστικά ταμεία κτλ. Το City Hospital. Κύριε Κουρί, θέσατε ένα πολύ σπουδαίο ερώτημα. Στις σύγχρονες κοινωνίες και ιδιαίτερα σε περίοδους υγειονομικής κρίσης, η λέξη ανταγωνισμός δεν υπάρχει στο λεξιλογιό μας. Οποιαδήποτε θέση και αν έχει ο καθένας, είτε υπηρετεί την υγεία από το δημόσιο τομέα είτε από τον ιδιωτικό. Νομίζω ότι ο ιδιωτικός τομέας, είτε σε επίπεδο πρωτοβάθμιας είτε σε αυτό που επιδιώκουμε εμείς και φιλοδοξούμε και στο κομμάτι της δευτεροβάθμιας λοιπόν παροχής υπηρεσίας, συμπληρώνουμε τη δημόσια υγεία. Αποφορτίζεται το σύστημα, παρέχει καλές, ίσως και σε κάποια πράγματα καλύτερες υπηρεσίες σε επίπεδο ιδιωτικού τομέα και ταυτόχρονα αποφορτίζοντας το εθνικό σύστημα υγείας δίνει τη δυνατότητα σε ανθρώπους που πιθανά έχουν πολύ μεγάλη ανάγκη για να πάρουν υψηλού επίπεδου υπηρεσίες υγείας και δεν έχουν την ικανότητα την οικονομική για να το πάρουν ιδιωτικά, να αποφορτίσουμε χώρο, να δημιουργήσουμε χώρο για να μπορεί να πάρει αυτή την υπηρεσία στο νοσοκομείο. Κατά συνέπεια λοιπόν θα έλεγα ότι
σε όλες τις δυτικές κοινωνίες. Τα παραδείγματα λένε λοιπόν ότι μέρος του πυλώνα του Εθνικού Συστήματος Υγείας αποτελεί οι ιδιωτικές δομές υγείας παράλληλα με τις δημόσιες, και βέβαια σε κάποιες χώρες λίγο πιο προηγμένες σκανδιναβικές υπάρχουν, και αρκετές βέβαια δυτικοευρωπαϊκές, υπάρχουν μικτές μονάδες. Άρα θα έλεγα ότι ουσιαστικά συμπληρώνουμε ο ένας τον άλλον. Το Εθνικό Σύστημα Υγείας δεν μπορεί να περιλαμβάνει μόνο το κρατικό κομμάτι, περιλαμβάνει και το ιδιωτικό κομμάτι, και όλοι μαζί, ο καθένας από τη δική του θέση, αλληλοσυμπληρώνει τον άλλον. Έλεγα και στην αρχή ότι ακόμη στην Καλαμάτα υπάρχει αυτή η αίσθηση, ας πούμε, και όχι μόνο. Ο κόσμος ξέρει το παλιό και αγαπημένο, να το πω έτσι, λιτό. Λέγαμε πριν τι αλλάζει σε επίπεδο όχι μόνο προσωπικού, αλλά και σε επίπεδο τεχνολογικών υποδομών, και η ιατρική ξέρουμε πόσο πολύ έχει ανάγκη πια την τεχνολογία. Αλλά πείτε μας ένα κύκλο που καλύπτει σήμερα το City Hospital, δώστε μας μια εικόνα και των άλλων κλινικών. Κοιτάξτε, θα μπορούσα να μιλήσω ακόμα και για τα άλλα τμήματα τα οποία λειτουργούν πάρα πολύ καλά τα προηγούμενα χρόνια. Το μυστικό τμήμα που ήταν η αιχμή του δώρατος. Θα μπορούσα να κάνω αναφορά στο ουρολογικό, στο οφθαλμολογικό, το οποίο δουλεύει πάρα πολύ καλά. Νομίζω ότι καλύτερα θα ήταν να περιοριστώ σε αυτό που μπορεί να κάνει η ορθοπαιδική κλινική. Εγώ αυτό που μπορώ να σας πω με τα σημερινά δεδομένα και μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα, δηλαδή σε λίγες ημέρες, το πολύ εβδομάδες, θα έχει εξοπλιστεί πλήρως ο χώρος μας με το λεγόμενο κλασικό CR. Όσοι γνωρίζουν, σημαίνει ότι έχουμε τη δυνατότητα κατά τη διάρκεια του χειρουργείου να ακτινοσκοπούμε, δηλαδή να κάνουμε χρήση απεικονιστικών εργαλείων κατά τη διάρκεια του χειρουργείου. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κεφάλαιο. Άρα μπορούμε να κάνουμε τη βασική καταγματολογία, μπορούμε ταυτόχρονα να δουλέψουμε αρθροσκοπική χειρουργική, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε το τραύμα, εννοείται το απλό τραύμα ή και το σύνθετο τραύμα ορισμένες φορές, και πιστεύω όμως μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα θα είμαστε ικανοί να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα, τα οποία μπορεί να καλύψει ένα μεγάλο ιδιωτικό θεραπευτήριο στην Αθήνα. Είναι προφανές ότι τα φιλόδοξα και τα μεγάλα σχέδια, το είπατε και στην αρχή πολύ σωστά, και θα συμφωνήσουμε, φαντάζομαι, και οι ακροατές μας, ότι θέλουν και το χρόνο τους. Πότε θεωρείτε ότι το City Hospital θα είναι σε μια πλήρη λειτουργία, θα το λέγαμε? Όπως σας είπα και στην αρχή, είμαστε στο παδί του βήμα-βήμα. Νομίζω ειδικά στο ευαίσθητο κομμάτι της υγείας δικαιούσε να κάνει σταθερά βήματα μόνο και όχι άλματα. Πρέπει να κάνεις το πρώτο βήμα, να σταθεροποιήσεις το πρώτο βήμα και να είσαι έτοιμος για το επόμενο. Αν θα μου ζητούσατε εκτός πανδημίας να σας κάνω μια πρόβλεψη, θα σας έλεγα ότι από σήμερα θα είμαστε σε πλήρη ετοιμότητα τους επόμενους 1 με 2 μήνες. Γιατί ηρίστον παρόδο να σας πω ότι επισκευάζεται, παρότι το νοσοκομείο, το ιδιωτικό νοσοκομείο είναι σε λειτουργία, ταυτόχρονα επισκευάζονται σχεδόν όλοι του οι χώροι. Κλείνουν τμήματα, επισκευάζονται, παραδίδονται, και αυτό είναι μια διαδικασία, είναι ένα πολύ ζωντανό πράγμα, το οποίο το βιώνουμε καθημερινά όσοι εργαζόμαστε και τέλος πάντων όσοι εμπλεκόμαστε στην υπόθεση του City Hospital. Είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε στην καθημερινότητα, αλλάζει μέρα με την ημέρα. Αν το θέλουμε να το κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένο, θα έλεγα ότι μέσα στους επόμενους 1 με 2 μήνες θα είμαστε ικανοί να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Πολύ ευχαριστώ αυτό. Πάμε λίγο στα δικά σας, υπό την έννοια της ειδικότητάς σας σαν χειρούργος ορθοπαιδικός. Ναι. Πολλές φορές έχουμε μικροατυχήματα και τα αμελούμε. Και εγώ δεν σταματάω να λέω ότι αυτό που λέτε και εσείς οι γιατροί, έτσι, η πρόληψη, ή εν πάση περιπτώσει η σωστή διάγνωση. Έχουμε ένα μικρό ατύχημα σε ένα πεζοδρόμιο, σε κάτι, στο σπίτι μέσα κτλ. Τι προτείνετε, να πάμε στο φαρμακείο να πάρουμε μια αληφή να βάλουμε, ή να πάμε στο γιατρό? Ερώτημα με πολύ μεγάλη χρησιμότητα. Πάρα πολλές φορές απλοί τραυματισμοί, πάρα πολλοί απλοί τραυματισμοί μπορεί να υποκρύπτουν πιο σοβαρές κακώσεις, τις οποίες μπορεί να τις αντιληφθεί ο ασθενής αργότερα, 2-3 ημέρες μετά ή μερικές φορές ακόμα και εβδομάδες μετά. Μπορούμε να κάνουμε μια γενικόλογη κουβέντα επ' αυτού και να πούμε λοιπόν ότι κανονικά κάποιος ο οποίος τραυματίζεται, βέβαια το μυοσκελετικό σύστημα το καταλαβαίνετε ότι είναι το πιο εύκολα εκτεθειμένο και τραυματιζόμαστε πάρα πολύ συχνά. Απλά θα ήθελα να το κάνουμε λίγο με ένα παράδειγμα. Το απλό, το κλασικό διάστρεμα που το καταλαβαίνει ο καθένας από εμάς, που δεν χρειάζεται να έχει κάποια ιατρική γνώση επ' αυτού. Μπορεί να είναι μια απλή συνδεσμική κάκωση που να σημαίνει ότι για την αποθεραπεία χρειάζομαι ένα απλό αναλγητικό, λίγο πάγο και ξεκούραση 2-3 ημερών,
αλλά με παρόμοιο μηχανισμό τραυματισμού, με παρόμοια συμπτωματολογία, μπορεί να υποκρύπτει πολύ πιο σοβαρά πράγματα, μπορεί να υποκρύπτει μια πλήρη ρήξη σε ένα σύνδεσμο ή να περιλαμβάνει τραυματισμούς οι οποίοι να μην περιλαμβάνουν μόνο συνδέσμους, να περιλαμβάνουν και ένα πολύ ευγενή ιστό όπως είναι ο χόνδρος. Και όσο καθυστερούμε να έρθουμε σε επαφή με τον συγκεκριμένο γιατρό, με την ορθοπαιδική ειδικότητα δηλαδή, με τον γιατρό που ασχολείται με το τραύμα, με το μυοσκελετικό τραύμα, μπορεί να εκθέσουμε τον εαυτό μας σε σοβαρούς κινδύνους, να δημιουργήσουμε προβλήματα τα οποία αν το είχαμε αντιμετωπίσει σωστά από την αρχή, να είχαμε βρει τη λύση του. Έκανα αυτό το ερώτημα και σε σχέση με τη δύσκολη εποχή που περνάμε τώρα, γιατί μαθαίνω από κόσμο, από φίλους γενικά, έτσι ξέρετε που συζητάμε. Ο κόσμος λόγω του φόβου του COVID είναι λίγο διστακτικός στο να έρθει στο νοσοκομείο. Έχετε την ίδια αίσθηση κι εσείς? Και μία συνάδελφός σας τις προάλλες μου έλεγε ακριβώς το ίδιο. Μου λέει ο κόσμος είναι πιο διστακτικός τώρα. Τι θα λέγατε στον απλό πολίτη, ας πούμε, να είναι διστακτικός να πάει στο νοσοκομείο, να κοιτάξει κάτι άλλο και να το αφήσει να μεγαλώσει? Είναι με τα σωστά μέτρα, ας πούμε, να μην φοβηθεί να πάει στο νοσοκομείο? Εγώ θα έλεγα λοιπόν ότι είτε βρισκόμαστε σε COVID εποχή είτε εκτός COVID εποχής, το τραύμα δεν μπορεί να περιμένει. Είναι κάτι το οποίο δεν είναι απαραίτητο να το αντιμετωπίζουμε μόνο στις περιόδους εκείνες που τα πράγματα είναι καλά και ήσυχα. Πρέπει να αντιμετωπίζετε τη στιγμή την οποία δημιουργείται. Βέβαια, καταλαβαίνω την ανησυχία των συμπολιτών μας. Είναι μια ανησυχία που την έχουμε και εμείς οι υγειονομικοί, ανεξάρτητα από ποια θέση υπηρετούμε, είτε στον ιδιωτικό τομέα είτε στο δημόσιο τομέα. Σίγουρα θα πρέπει να αποφορτίζουμε τα νοσοκομεία μας αυτή την περίοδο, να μην έχουν πάρα πολύ κόσμο, για να μην επιφορτίζεται πάρα πολύ το εθνικό σύστημα υγείας, το οποίο αν η κρίση συνεχιστεί με τον ίδιο ρυθμό θα δεχτεί πολύ μεγάλες πιέσεις. Αυτό από τη μία μεριά, αλλά από την άλλη τη μεριά, ξέρετε, αυτή η εποχή κάποια στιγμή με τον ένα τρόπο με τον άλλο θα τελειώσει. Το μυοσκελετικό τραύμα όμως μπορεί να αφήσει τα χνάρια του επάνω μας και να τα κουβαλάμε για το επόμενο χρονικό διάστημα. Σαν μια πρώτη σκέψη θα έλεγα, μια τηλεφωνική επικοινωνία. Μια τηλεφωνική επικοινωνία, δεν υπάρχει γιατρός εξ όσων εγώ γνωρίζω, ιδιώτης είτε κρατικός, που μπορεί κάποιος από τους συμπολίτες μας να έχει πρόβλημα να καλέσει τηλεφωνικά και να πάρει μια πρώτη πληροφορία. Τι σημαίνει μια πρώτη πληροφορία? Να του εξηγήσει ο κατάλληλος ο γιατρός της ειδικότητας αν αυτό που έχει χρήζει κάτι παραπάνω ή είναι μια απλή κάκωση την οποία θα μπορούσαν να την παρακολουθήσουν έστω και από μακριά την εξέλιξή της. Είναι μια ενδιάμεση λύση, αλλά από το να διαχειριζόμαστε, να αυτοδιαγνωζόμαστε και να αυτοθεραπευόμαστε, νομίζω ότι είναι ένας τρόπος τον οποίο καλό θα είναι να τον ακολουθήσουμε. Έχω πολλούς συναδέλφους στην ειδικότητα, τους γνωρίζω τους περισσότερους και γνωριζόμαστε πάρα πολύ καλά, οι πόλοι μας είναι μικροί, που δεν έχουν δώσει πάρα πολλές πληροφορίες στο τελευταίο χρονικό διάστημα και νομίζω ότι δεν υπάρχει κανένας από εμάς ο οποίος θα στερήσει αυτή την παροχή, έστω και τηλεφωνικά, έστω και από μακριά, για να ενημερώσει τον συμπολίτη μας, ο οποίος έχει κάποιο μυοσκελετικό πρόβλημα, πώς θα πρέπει να το διαχειριστεί και αν θα πρέπει να ανησυχήσει ναι ή όχι. Θίξατε και ένα θέμα βέβαια που εμείς οι Έλληνες το έχουμε, έτσι, γιατί νομίζουμε οι απλοί πολίτες ότι έχουμε ένα σύμπτωμα που μοιάζει με κάτι άλλο και μας λέει ο ξάδερφος, ο μπάρμπας, πάρε κάτι, ξέρεις, όλο αυτό, και πολύ καλά κάνατε και το θίξατε, ότι δεν μπορούμε να κάνουμε αυτοδιάγνωση. Θα ήθελα να τα τελευταία, μαθαίνω ότι το City Hospital φροντίζει και αυτό που λέμε την κατοίκον νοσηλεία, δηλαδή έχετε ιατρική φροντίδα και φαντάζομαι ότι και στο δικό σας το χώρο, ας πούμε, δεν είναι όλα μόνο μέσα στο νοσοκομείο, είναι και ιδιαίτερα θα έλεγα για μεγαλύτερης ηλικίας συμπολίτες μας. Πώς πάτε σε αυτό το κομμάτι, είσαστε έτοιμοι, περπατάνε τα πράγματα? Κοιτάξτε, είναι ένα κομμάτι πάρα πολύ δύσκολο. Οι δομές της κατοίκων νοσηλείας και τα προγράμματα αυτά ξεκίνησαν στη Δυτική Ευρώπη, ξεκίνησαν πριν από 20 περίπου χρόνια δειλά-δειλά. Υπάρχουν αρκετά προβλήματα στην εφαρμογή τους, στην επιλογή του κατάλληλου υλικού, δηλαδή των ωφελουμένων από αυτή τη διαδικασία. Είναι ένα θέμα πάρα πολύ σπουδαίο, πάρα πολύ μεγάλο, προϋποθέτει πολύ μεγάλες υποδομές, προϋποθέτει ανθρώπους οι οποίοι να μετακινούνται, προϋποθέτει την παρουσία ασθενοφόρων, την παρουσία υγειονομικού υλικού το οποίο θα το φέρεις μαζί σου, μια πάρα πολύ καλή οργάνωση, η τήρηση, ξέρετε, ενός αρχείου για έναν ασθενή δεν είναι εύκολη υπόθεση. Όσοι υγειονομικοί ακούν την συνομιλία μας καταλαβαίνουν πάρα πολύ καλά τι σημαίνει αυτό. Αν μιλάμε για ανθρώπους λοιπόν για κατοίκον νοσηλεία, μιλάμε για ανθρώπους που δεν δύναται να μετακινηθούν εκτός της οικίας τους, άρα καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για ανθρώπους με πολύ αυξημένη νοσηρότητα, με πολλαπλά νοσήματα, που σημαίνει πολλά φάρμακα που έρχονται αντικρουόμενα το ένα δίπλα στο άλλο,
με παθήσεις οι οποίες μπορεί να είναι 2 και 3 και 4 στον αριθμό, οι οποίες πολλές φορές να δίνουν ψευδή εικόνα. Άρα είναι μια διαδικασία την οποία γενικά εμείς σαν ορθοπαιδικό τμήμα την έχουμε στο μυαλό μας, απλά θέλει, είναι μια πιο, ας το πούμε, μια πολύ πιο ιδιαίτερη δουλειά που θέλει πολύ πολύ μεγάλη συζήτηση και κυρίως πολύ πολύ μεγάλη οργάνωση. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα. Να είστε καλά. Με την ευχή να περάσουμε γρήγορα το COVID και να τα λέμε διαζώσεις. Να είστε καλά, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Υγεία σε όλους και καλή δύναμη στο έργο σας. Προσοχή σε όλους. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τίποτα περισσότερο, η αυτοπροστασία είναι το καλύτερο φάρμακο ενάντια στον κορονοϊό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ.